Γκερέιρο συνιστά ηρεμία στους συμπαίκτες του. Εκτελεί εκεί που απομακρύνει ο Πουλίδο. Κορδέρο στο σουτ, ο Διούδης απομακρύνει σε κόρνερ. Ο Φούντας έξω. Και εδώ ο Φούντας κόπηκε στην περιοχή το σουτ. Η μπάλα στην εξωτερική πλευρά των δικτύων. Στο 32. Ο Λαγός έχει πρόβλημα. Ο Κατσικοκέρης προσπάθησε να μπει στην φάση. Στο γέμισμα του Ρίκα. Ο Γκερέιρο, ωραία παλιά για το Βλάχο. Ανέβηκε γρήγορα, πρόλαβε, γύρισε. Το σουτ έξω. Πολύ ωραίο σουτ από τον Κατίδη. Στο 46. Ο Πουλίδο. Ραμπόνα από τον Γκερέιρο. Ο Κατσικοκέρης θέλει να γυρίσει με τον Πουλίδο εκεί και τους γηπεδούχους να φωνάζουν στον Κομίνη για τράβηγμα του Κατσικοκέρη από τον Ισπανό. Ο Ρίκα διατήρησε την κατοχή για την ΑΕΚ. Ο Βλάχος στον Κορδέρο. Ωραία μπαλιά για τον Βλάχο. Γυρίζει χαμηλά. Ο Κατσικοκέρης out. Ωραία ανάπτυξη από την ΑΕΚ. Ο Κατσικοκέρης δεν μπορεί να στείλει την μπάλα προς την εστία του Διούδη. Στο 55. Η κεφαλιά από τον Γιάγκο, γκολ. 1-0 η ΑΕΚ ανοίγει το σκορ με κεφαλιά του Γιάγκο. Λέγαμε στο πρώτο ημίχρονο ότι ο Πορτογάλος παίζει πολύ καλά, καλύτερα ως στόπερ από αμυντικός χαφ και τώρα δίνει και λύση στο σκοράρισμα. Πρόλαβε και έβγαλε το σώμα του μπροστά από τους αμυντικούς του Άρη και με πολύ ωραία κεφαλιά, δύσκολη προσπάθεια, έστειλε την μπάλα στα δίχτυα του Διούδη. Έχασε ο Κατηδής από τον Ταμαρλή. Ο Καπετάνος, ωραία παλιά για τον Αγκάνθο. Φεύγει απέναντι στον Κωνσταντόπουλο. Ο Αγκάνθο πλασάρει 1-1. Ο Άρης ισοφαρίζει στο 73. Πολύ ωραία αντεπίθεση από τους φιλοξενούμενους. Ο Ισπανός στο ντεμπούτο του με την φανέλα του Άρη βρίσκει δίχτυα. Καταπληκτική μεταβίβαση στον χώρο. Πρόλαβε το Γιάγκο, νίκησε τον Κωνσταντόπουλο. 1-1 ισοφαρίζει ο Άρης. Κοντοές. Σέντρα. Ο Φουρτάδο, μπλοκάρει ο Διούδης. Ο Κουτρουμπής κρατά την κατοχή για την ΑΕΚ. Ψάχνει χώρο. Έκανε το σουτ, σταθερά ο Διούδης.